Τένια, τσατσάρες. Εμποράκο. Εμποράκος. Ο Μπαρμπαπέτρος. Καιρό έχεις να περάσεις δόθε, Μπαρμπαπέτρο. Γέρασα πια, κύρα Λενιό. Δεν κάνω όλη τη βόλτα. Τι θέλεις? Δώσε με ένα ντεμισέ και μια πύχη λάστιχο. Η πίτσα σου τι κάνει? Καλά. Καιρός να την παντρέψεις πια, κύριε Πέτρο. Τι περιμένεις? Θα παντρευτεί κι εσύ, κύριε Λενιό. Σαν έρθει η σειρά της. Ο κόσμος είναι πονηρός, κύριε Πέτρο. Πρέπει να τη φυλάξεις. Τι θες να πεις, κύριε Λενιό? Τι έβαλες στο νου σου? Εγώ? Τίποτα. Εσύ? Τίποτα. Είναι καλό κορίτσι η πίτσα, κύριε Λενιό. Καλό. Ποιος λέει όχι? Όμως... Τι? Και του Κυρστά μου ήταν καλό. Του Στάμου? Ναι, του Μπελαματή, του φίλου σου. Τι θυμάσαι τώρα? Έτοιμο. Φτάνουν αυτά. Εντάξει. Άμες το καλό. Να σε βοηθήσω. Αν θες. Άντε, γεια σου. Κι ακούς, να την παντρέψεις. Λούστρος εδώ, βερνίκι καθαρό, εδώ το καλογιάλισμα. Σαββάτο να είναι μάστορα κι ας είναι 1000 ώρες. Γεια σας. Καλώς την επιχείρηση. Γιατί ρε Σπύρο, δεν σου γεμίζω το μάτι δηλαδή? Όχι. Τότε βγάλ' το. Σκάσε ρε. Τι βαρά ρε Σπύρο. Μαγκουφόγερος, Σαββάτο είπαμε, ακόμα θα δουλεύεις. Γυναίκα δεν έχεις, παιδιά δεν έχεις, κοιλιά δεν έχεις, μαγκούφης είσαι. Τι θα τα κάνεις τα λεφτά, μαζί σου θα τα πάρεις. Κόβερε. Καλέ άντες. Κι όφτηρε τώρα τσιγκράν κορδοναρία των καντουνίων. Αμάν. Σου φέξε. Τι είναι η κοπέλα μου? Αν ήσου φέρω τη γαρμπόζα μου παντόφλα, θα μου τη ράψεις. Ρε Σπύρο, κοίτα, σαν πεντάρικη χαλκομανία δεν είναι? Κάνεις και το δύσκολο, τρομάρα Τι σου. βαρά ρε Σπύρο. Με τα χαράς, κορίτσι μου. Φέρτη. Πάω. Στο καλό. Πάω. Πάω. Με πονήρεψε. Ρε Διαμάντο, Διαμάντο. πώς κάνε? Αντζουλίνα με λένε. Ωρε που πέσαμε. Προχώρα. Πού? Τόπος προελεύσεως. Η Παρθένα από το Τζάντε. Αμάν. Τι έπαθες? Ζαλίστηκα. Σ' αρέσει Παναπιέ? Για με λαλείς. Αντζουλίνα! Πες το και βιάζομαι. Στοπ! Κάτω το κουλό σου, μας κοιτάνε. Θόλωσα. Αντζουλίνα! Αχού, η κυρά μου θα με σκοτώσει. Αντζουλίνα. Άσε με. Πότε θα σε δω? Το βράδυ, Πού? στην Καντούνα. Θα έχω βαλιμένο και το κοτσιλί μου το φουστάνι και τα καινούρια μου τα σκαλτσούνια. Θα με κούκλα κατάκτηση της καρδίας μου. Πεθαίνω. Να μ' ακαρτεράεις. Θα σ' ακαρτουράω. Καταχτιτσί τσικαρδίαστσι. Ωρε Θεέ μου, τι θέλες να με πλάσεις όμορφο να κάψω την Παρθένα? Ένα πολλαβαρί και όχι. Κύριε καταστηματάρχα, ένα πολλαβαρί και όχι είπα. Σκάσε ρε. Πλακώσαν οι ευγένειες. Πες το. Λέω να του μιλήσω απόψε, Παρβαστά μου. Τι λες κι εσύ? Ξέρω κι εγώ. Νομίζω πως είσαι βιαστικός. Τον τρώει λύπη για τη γριά του. Εκείνη πέθανε. Εμείς να δούμε τώρα. Τόσο πολύ την αγαπάς, ρε Σπύρο? Φοβάμαι, Παρβαστά μου.
Την κόρη. Την πολιτεία. Είναι της γειτονιάς κορίτσι η πίτσα, Σπύρο. Δεν το φοβάμαι. Τώρα όμως όλο και πιο συχνά χάνεται εκεί μέσα. Και όλο γυρίζει. Παρπαστά μου, φοβάμαι πως κάποτε δεν θα γυρίσει πια. Συγχώρα Παρπαστά μου. Δεν το ήθελα. Τι να σου συγχωρέσω, ρε Σπύρο. Πάνε τόσα χρόνια από τότε. Πόσα? 1, 2, 3, 4, 5. 5 χρόνια, 2 μήνες και 3 μέρες. Τώρα, τι να πονέσω πια. Βοηθάει ο Θεός. Ξεχνάμε. Τώρα το πετσί μου σκληρύνει. Να, σαν και τούτο που κρατάω. Θες ένα ούζο να ξεφαρμακωθείς? Τι να το κάνω το ούζο, ρε Σπύρο. Βάζω εγώ σπίρτα μέσα μου. Πού πήγε αυτός ο λούστρος? Στο μαγαζί. Ρε παρλιακό. Πετσίκλε! Ποιος κρούει την θύραν και η θύρα του κοδώνος και ο κόδων του κοδωνοστασίου? Δεν σου πάρε να μαζευτείς, Και σαν κατοστάρι απέναντι. Απ' του κουφού. Απ' του κουφού. Και μια ελιά. Και μια ελιά. Τι έχεις, ρε? Βροντοχτυπημένο. Μα κουφόγερος! Μας πιάσανε νωρίς τα τέτοια απόψε βλέπω. Ρε παλαβό. Άτιμος χαρί. Καμιά ώρα θα σου βλύσω. Ας τον, ρε Σπύρο. Πάω εγώ. Για απόψε τελείωσε η δουλειά. Αν δεν γυρίσω, μάζεψε τον πάγκο, ρε μουρλό. Μη χολοσκάς, τα έχω ξαναμαζέψει, άντε. Τι έπαθε ρε Σπύρο, μίγα το τσίμπησε? Εγώ φταίω. Τιμήθηκε την κόρη του. Μα τι έγινε με την κόρη του ρε Σπύρο, πέθανε? Όχι. Τότε? Είδες την πίτσα καθόλου να περάσει? Τώρα όχι. Την είδα από νωρίς που πήγαινε για κάτω. Πρέπει απόψε κιόλας. Πρέπει να βιαστώ. Δεν ξέρω τι με βρίσκει. Ρε Σπύρο, μόνο σου μιλάς. Πάρ' την επιτέλους, δεν υποφέρασε άλλο. Τι βάλε ρε Σπύρο! Πού να γυρίζει πάλι? Μα είχε ένα μουτράκι μούρλια. Με είχε τρελάνει σου λέω, με είχε... Έχεις λεφτά, Τιντή? Δεν έχεις. Εγώ έχω? Έχω. Τι θες να πεις? Πως όταν σου μιλώ πρέπει να μ' ακούς. Μα σ' ακούω, Φούλη. Τι σου έλεγα? Για τη Ρένα. Τι ακριβώς? Ότι... Γεια σου, Τιντή. Χαίρετε. Δεν σας κάλεσε κανείς να κάτσετε μαζί μας? Με συγχωρείς. Με συγχωρείτε, λένε στον κόσμο μας. Κύριε Τιντή, Ναι, πάνω. να σου πω θέλω. Μα θα σε δω αύριο. Τώρα αμέσως. Ο κύριος σε ζήτησε, Τιντή, τι περιμένεις? Δεν έχω τώρα, θα στα δώσω, είπα. Μη με πνίγεις. Θα σε έχω σε φυλακή, ομορφωνιέ. Δεν παίζω. Είσαι χαρτοκλέφτης. Όλοι το ξέρουν. Έχω γραμμάτια στο χέρι τώρα. Έχε. Μας κοιτάνε. Σε κοιτάνε. Εγώ δεν είμαι του κόσμου σας. Λέγε πότε. Αυτές τις μέρες. Πότε. Την Πέμπτη. Άφησέ με. Έγινε. Ωραίος τύπος. Σ' αγαπάει πολύ φαίνεται. Κόντεψε να σε φιλήσει. Όρεξη έχεις. Του χρωστάς? Ναι. Πόσα? Πολλά. Θα με βάλει φυλακή, λέει. Καλά θα κάνει. Θα με σώσεις? Όχι. Φίλε. Τόσες γυναίκες έριξες στην αγκαλιά σου. Και ποιος σε ταΐζει, Ποιος σε δίνει? Πώς ζεις? Από μένα. Να την πάλι.
κορίτσι της γειτονιάς. Θα με τρελάνει, Ντίντι. Αυτή τη θέλω. Δεν πιάνεται. Πώς μου το λες έτσι? Δοκίμασε. Δοκίμασε και πάλι. Κοίτα πώς σε κοιτάζει. Όλο εδώ γύρω τριγυρίζει σαν την πεταλούδα γύρω από τη φωτιά. Είναι τόσο απλή, αγνή, παρθένα. Γι' αυτό μ' αρέσει, Ντίντι. Γι' αυτό τη θέλω, σου είπα. Τότε πάρ' την. Εσύ θα μου τη φέρεις, όπως και τις άλλες. Έλα, Ντίντι, γιατί να μπει στη φυλακή. Αν σου τη φέρω, θα πληρώσεις? Πάντα πληρώνω. Πού έχεις τα μάξι? Θα το δεις. Τρέχα. Τι στέκεις, θα χαθεί. Μη σκιάζεσαι. Ξέρω που μένει. Τι θέλεις? Εσένα. Δεν θέλω συντροφιά. Έχω το αυτοκίνητο έξω. Το ξέρω. Δεν θες να δούμε τη θάλασσα μαζί απόψε? Όχι. Θα είμαστε μαζί αλλά χώρια. Δεν θα σου μιλήσω καθόλου. Το ξέρω ότι της αρέσει η μοναξιά. Δεν μ' αρέσει η μοναξιά. Τότε γιατί είσαι πάντα μόνη? Γιατί δεν έχω τη συντροφιά που θέλω. Εμένα με θες? Όχι. Λες αλήθεια? Όχι. Εγώ σε θέλω, κοριτσάκι. Στάσου. Αντίο. Ρε Σπύρο, έλα ρε. Πλάκωσε πελατεία. Ποιος? Ο Μπαρμπαπέτρος. Καλώς στην γαλερία. Όπα. Πού είναι ο Σταύρος? Στου κουφού. Τον πιάσαν τα μεράκια, τιμήθηκε. Βουλώστε ρε. Στάσου ρε Σπύρο, τι τραβάς? Καλώς τον Παρπαπέτρο. Στάσου να σε βοηθήσω. Α, ευχαριστώ παιδί μου. Να είσαι καλά. Κάθισε. Α, Κουράστηκες? γεράματα Σπυρό μου. Τι περιμένεις? Ένα καφεδάκι? Όχι τέτοια ώρα. Ένα ουζάκι, εγώ κερνάω. Ό,τι θες το. Ό,τι θέλει ο Παρπαπέτρος, ξεκουράσου. Κάτι πολλά κορδελάκια, δεν του κάνεις ρε Σπύρο? Δεν μ' αρέσουν κάτι τέτοια, είπα. Θα πιω κι εγώ ένα μαζί σου. Θέλεις?
Στις χαρές της πίτσας. Και στις δικές σου, παιδάκι μου. Στην υγειά σου. Στην υγειά σου. Και στη δικιά μου τίποτα ρε Σπύρο. Κόβερα σου είπα. Δεν ακούς ρε, τράβα στο πελάτη. Έφτασε. Πάρ' το μεζέ. Θες άλλο? Όχι, παιδί μου. Μη σε κρατάω από τη δουλειά. Μην νοιάζεσαι για μένα. Εσύ πώς θα πας? Τα κέφια, οι δουλειές. Κουράστηκα, παιδί μου. Κουράστηκα. Αύριο Κυριακή θα ξεκουραστείς. Ώρα να πηγαίνω. Στάσου, Τι θες? Μπαρμπαπέτρο. Λέω να έρθω σπίτι σου αύριο. Να σου μιλήσω. Είναι καιρός, λες? Γέρασες, Μπαρμπαπέτρο. Θες από κούμπι. Και πίτσα. Λες να μη θέλει. Από παιδιά είμαστε μαζί. Να έρθω. Έλα. Στάσου, άστιν. Ρατσίχλα! Πάρον. Πάρε τη μόστρα στο σπίτι του, κύριε Πέτρου. Πα, ο μπάρμπας έγινε κύριος. Βουλώστερα σου είπα. Ας τον, παιδί. Τι μόστρα είναι? Καλά ρε Σπύρο, τι μόστρα. Σιγά μου τη σπάσεις. Μουρλό. Σιγά, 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 καλέ μου σιγά. Σιγά, σιγά και ταπεινά. Μη πάρουν τα αρμάτα φωτιά. Τριαλαλαλαλαλαλαλα. Καληνύχτα. Καληνύχτα, Μπαρμπαπέτρο. Φεύγεις? Αντίο. Δεν με πιστεύεις? Όχι. Λες ψέματα. Ποτέ δεν θα με πάρεις. Αντίο. Κοριτσάκι. Ξέρεις τη γειτονιά μου, τον πατέρα μου, τους φίλους του. Ζούμε σε έναν άλλο κόσμο εμείς και κάτω από την Ακρόπολη. Ξεχασμένοι στα περασμένα. Πάρε με μαζί σου, κοριτσάκι. Δεν μπορείς. Έλα λοιπόν μαζί μου εσύ. Μακάρι να μπορούσα. Γιατί? Τι σε φοβίζει? Εσύ. Αντίο. Πίτσα! Καλησπέρα. Δεν μας μιλάς? Δεν σε είδα. Θα έρθω στο σπίτι σου αύριο. Να κάνεις τι? Θα σου πει ο πατέρας. Ο πατέρας? Ο γέρος σου θέλω να πω. Καληνύχτα. Ψηλά τη χτίζεις τη φωλιά, λεβέντη μου, και θα λυγίσει ο κλόνος τα βραΐτε μου. Σκάσε ρε λούστρο. Τι λες, τώρα μου έκανες τα μούτρα κρέας. Καλησπέρα. Γιατί αργείς, μωρέ παιδί μου, τώρα. Τι θα έρθει σπίτι μας να κάνεις πύρος αύριο, πατέρα? Τα βλέπεις. Μέρα με τη μέρα λιγοστεύουν. Πέρασε η εποχή μου πια πίτσα. Πού μια φορά και έναν καιρό.
Ο κυρ Πέτρος ο πραγματευτής. Τώρα απόμεινα μπάρμπαρας και γυρολόγος. Μη χολοσκάς. Πάω τώρα κιόλας να του πληρώσω το ούζο που με κέρασε. Πατέρα, έλα πίσω. Εγώ πρέπει να σηκωθώ, να στρώσω το τραπέζι. Νύχτωσε. Είχε γούστο. Είχε γούστο. Λες, η Παρθένα από το Τζάντε να μ' άφησε μπουκάλα. Γιούλη μου! Χριστός και Παναγία. Τι έπαθες? Ζαλίστηκα. Από τι καρδία της καρδίας μου? Που σε είδα έτσι μπροστά μου. Πάει να πει, σε ζάλισε η ομορφάδα μου. Η γλυκιά σου η φωνούλα. Φιόρο μου, λουλούδι μου, βασιλικέ τσιγλάστρας. Κλιματσίδα μου. Σ' αρέσω Παναφιέ. Μ' αρέσεις λέει. Μα... Πες το λουλούδι μου. Μόλις σε βλέπω. Ναι. Μάνα σου λέω δεν μπορώ τους Τούρκους να δουλεύω. Θα πάρω τον τουφέκι μου. Παλικάρι μου, λεβεντανιέ μου. Βαστάτε με. Μόλις σίγδα, σπαβαντάρισε ο καυκαλός μου. Πεθαίνω. Κι είπα, να οικιός που ξεπέταξε να Θεό στη γη, να απολαύσει την κουκουναρένια Αντζουλίνα. Μην απολύεις. Εμέ Παναπή, που είμαι αναθρεμένη από τον μπάμπακα και τη μέταξα. Τετέλεστε. Δώσε μου Φιόρο μου την παρόλα σου πως θα είσαι όλος δικός μου. Σαν θα σε κάνω τέρι μου, θα σε έχω σε μια σάλα, να σε ταΐζω αστέρι μου και του πουλιού το γάλα. Να σε ταΐζω αστέρι μου και του πουλιού το γάλα. Σε συλλογή με βάζουνε, φως μου τα δυο σου χείλα, που πάντοτε μου τάζουνε, λόγους με πέτρα χείλα, που πάντοτε μου τάζουνε, λόγους με πέτρα χείλα. Ας τα πείσματα και δώσ' μου φως μου το φιλί. Για τα σένα έχω ραΐσει σαν γυαλί. Ας τα πείσματα τονάζει κι άλλαξε σκοπό. Η καρδιά μου το φωνάζει σ' αγαπώ. Τα έχουμε δυο μπερδέματα, κοίταξε με τα λόγια, μην τάζεις όλο ψέματα, αχ της καρδιάς μου βόλια, μην τάζεις όλο ψέματα, αχ της καρδιάς μου βόλια. Όταν μιλάς γειτόνισσα, νιώθω μιλάν αγγέλη και στην αγάπη κόλλησα σαν μύγα μες στο μέλι και στην αγάπη κόλλησα σαν μύγα μες στο μέλι. Ας τα πείσματα και δώσ' μου φως μου το φιλί, για τα σένα έχω ραΐσει σαν γυαλί. Ας τα πείσματα τονάζει κι άλλαξε σκοπό, η καρδιά μου το φωνάζει σ' αγαπώ.
Εδώ που τα λέμε, επιστρέψαμε. Σας περιμένουμε κάθε Σάββατο και Κυριακή εδώ στην ΕΡΤ2 για να διασκεδάσουμε, να ενημερωθούμε, να γελάσουμε, να ανακαλύψουμε και να δημιουργήσουμε τις καλύτερες εμπειρίες για ένα αξέχαστο καλοκαίρι. Κάθε Σάββατο και Κυριακή στην ΕΡΤ2, εδώ που τα λέμε. Νέος ανεμιστήρας Μόρις με σύστημα 2 σε 1. Ο μοναδικός με ιονιστή για καθαρή και ευχάριστη ατμόσφαιρα. Με τηλεχειρισμό και αθόρυβη λειτουργία. Γιατί είναι Μόρις και σου πάει. Καταχωρήστε σήμερα κιόλας την ακίνητη περιουσία σας στο Ελληνικό Κτηματολόγιο και διασφαλίστε την για τις επόμενες γενιές. Ελληνικό Κτηματολόγιο δίνει αξία στην περιουσία μας. ΕΣΠΑ, με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ακολουθεί πολιτική διαφήμιση. Τότε φεύγαμε από τη χώρα. Τώρα γυρνάμε σπίτι. Τότε αποφάσιζε το δούνου του. Τώρα αποφασίζουν οι Έλληνες. Τότε δεν ξέραμε τι θα μας ξημερώσει. Τώρα μπορούμε να λέμε καλημέρα ξανά. Τότε είχαν απαγορευτεί τα όνειρα. Τώρα σχεδιάζουμε το μέλλον. Τώρα η χώρα μας ανήκει. Τώρα η ζωή μας ανήκει. Τώρα αποφασίζουμε για τη ζωή μας. Περιοδικό, αλέξια, κέντημα, δαντέλα, μόδα, κόσμημα. Ζωγραφική στο ύφασμα, βιολογική γεωργία, η φύση στο φως του φεγγαριού, η παράδοση, το φως και το γαλάζιο του Αιγαίου διαιωνίζονται στην τέχνη μας. Περιοδικό, αλέξια. Ζητήστε το νέο τεύχος. Από Πέμπτη έως Σάββατο σε όλα τα σούπερ μάρκετ του ομίλου Ελωμάς. Βόια ελιά ή σπάλα 6,49 το κιλό. Άλτης ελαιόλαδο 1 λίτρο 4,49. Ελίτ φρυγανιές σταρένιες 1,29. Ελωμάς χυμή 1 λίτρο 20% φθηνότερα. Κλινέξ σκόνη ή υγρό 6,99. Ελωμάς, η ελληνική ομάδα των σούπερ μάρκετ. Οι δρόμοι της ανάπτυξης. Πόσο καθοριστικά έχουν συμβάλει τα ΕΣΠΑ στην ποιότητα της ζωής μας? Στην εκπομπή «Οι δρόμοι της ανάπτυξης». Εκπαίδευση, υγεία, κοινωνικές δομές. Εκπαίδευση μουσουλμανόπαιδων στην Ξάνθη, τομείς στη Βόρεια Ελλάδα, νοσοκομείο ΑΧΕΠΑ Θεσσαλονίκης και κοινωνικές δομές. Κυριακή, 1 το μεσημέρι, στην ΕΡΤ2. Θα περάσουμε έλα ωραία χρόνια. Θέλεις μόνο στα μάτια δάκρυ κυλά. Θρήνω. Εσύ τη γνώρισες εσύ? Ποια? Την κόρη μου. Ήταν όμορφη, καλή, απλή. Της άρεσαν τα λούσα, δεν σου λέω. Και σε ποιο κορίτσι δεν αρέσουν? Ψέματα ρε Θωμά. Κι εγώ ήμουν φτωχός. Όχι, δεν τρεπόταν για τον πατέρα της. Ποιος το είπε? Άρα μου την ξεμιάλισα. Τώρα που είναι? Δεν έψαξες? Δεν την ζήτησες πουθενά? Αν έψαξε λέει, έκανε και τίποτα. Πώς δεν έψαξα? Τον κόσμο έφαγα να τη βρω. Τίποτα. Την είχε καταπιεί η βρώμα. Πολιτεία. Ώσπου κάποτε που είχα κατέβει για δουλειές. Τη βλέπω εκεί μπροστά μου. Ντυμένη αλλιώς. Σαν μεγαλοκυρία. Κοίταξε να δεις. Στάθηκε. Με είδε. Με κοίταζε. Την κοίταζα χαμένος. Και έξαφνα κάνει να φύγει. Της φώναξα. Φρόσο. Έφυγε. Χάθηκε. Μες στον κόσμο. Μέσα στο βουητό.
ντράπη και βλέπεις να με δει. Έτσι είναι. Αυτό δεν γίνεται, Θωμά. Λέκα. Καλή νύχτα. Λούστρος! Γυαλίζω! Να τα γυαλίσω! Όχι. Δεν θα το δω το φράγκο σου, γεροτσιγκούνι. Άιντε, τι στέχεις, δεν θα πας. Το μαγαζί έχει δουλειά ακόμα. Θα μείνω εγώ στο πόδι σου. Άιντε. Στο καλό. Ρετσίχλα. Τι είναι ρε μπάρμπα? Φορά την ποδιά, και θα κάεις τον καρσόνι. Παρεμβάστηκα πάλι σαν να λέμε. Αμέσως! Καλημέρα σας. Καλημέρα. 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 Ευχαριστώ. Παίρνω, μη στέκεις. Πατέρα! Κάθισε. Καλημέρα. Καλώς τον. Κάθισε. Εδώ. Να, εδώ. Είμαστε κάπως στενάχωρα εδώ μέσα. Σαν παντρευτούμε με το καλό. Με την ευχή σου, πατέρα. Με την ευχή μου. Θα κάτσουμε στο δικό μου το σπίτι. Είναι μεγάλο. Χωράει και μας και τα παιδιά μας. Εγώ θα μείνω εδώ, παιδί μου. Και εσύ θα έρθεις μαζί. Θα αφήσεις και τη γύρα πια. Και αν θέλεις να κάνεις κάτι να σου περνάει η ώρα, έχω εγώ το μαγαζί μου να κάθεσαι στον πάγκο. Είσαι καλός και τίμιος, Σπύρο. Και ίσως. Το ξέρω. Και το έχω καμάρι μου που θα γίνεις, παιδί μου. Εγώ θα είμαι το αντιστοιχητή σου πια. Μη σκέφτεσαι άλλο. Πίτσα, πού πας? Ένα γλυκό να φέρω. Γιατί δεν κρίζεις? Από χαρά. Πάρε κι εσύ, πατέρα. Με το καλό. Στις χαρές σας. Στις χαρές σου, παιδάκι μου. Ευχαριστώ. Φεύγεις? Έχω ανοιχτό το μαγαζί. Το βράδυ να περάσουμε τις Βέρες, λέω. Πίτσα? Όπως θες. Τις έχω έτοιμες από καιρό. Θα κάνω το κουμάντο μου. Μη χολοσκάς. Έχω ετοιμάσει απ' όλα.
Μόνο τα απόγευμα αν θες να βγούμε παρά έξω. Όπως θες. Καλημέρα. Στο καλό, παιδί. Στο καλό. Κουράστηκα. Ας κάτσουμε. Τι απέραντη που είναι η πόλη. Μπορεί να χαθεί κανείς για πάντα εκεί μέσα. Φοβάσαι. Τι? Την πόλη, τον κόσμο, τη ζωή, τα νιάτα, τους ανθρώπους. Τι με κοιτάς. Είσαι δειλός. Φύγε από δίπλα μου. Τι θες. Εγώ θέλω να ζήσω. Τι έχεις, Πίτσα? Τι ζητάς? Πνίγομαι εδώ. Μες στα στενά δρομάκια, τις χαμηλές κάμαρες, τους μουχλιασμένους τοίχους. Τη χαμοζωή, το παρελθόν, τα γυρατιά. Σπύρο, πάμε να φύγουμε από εδώ. Πάμε. Πού? Στην πολιτεία. Θες? Έχω το πατρικό μου εδώ. Με τα γεράνια, την κλιματαριά, την πλακόστρωτη μεγάλη αυλή, τα χορταριασμένα κεραμίδια. Έχω το μαγαζί που μ' άφησε ο πατέρας μου και που του τ' άφησε ο δικός του. Έχω τις ρίζες μου εδώ, την καρδιά μου. Εδώ έζησα, παιδί, και εδώ σ' αγάπησα. Και εδώ θα ζήσουμε μαζί κοντά κοντά ευτυχισμένοι. Τριγυρισμένοι από απλούς ανθρώπους. Τον πατέρα σου, τον Μαστροστάμο, τον Τζίχλα, τους φίλους, τους γειτόνους που έχουν την καρδιά στο χέρι. Και εδώ θα αναστήσουμε τα παιδιά μας και θα τα κάνουμε και αυτά ανθρώπους τίμιους και απλούς σαν και εμάς. Θες? Εάν όχι, πες το τώρα πρωτού περάσουμε τις Βέρας. Θέλω. Έλα. Τα έχουν στρώσει το τραπέζι κάτω. Ας περιμένουν. Αλλά... Εμπρός, παιδιά, κι εσείς. Μια στιγμή, μπροστά μου. Τι μια στιγμή και δύο στιγμές. Κλείνουμε υπαδρόμο. Ντόρτια. Άντε, παιδιά, αύριο πάλι. Το τάβλιο εδώ θα είναι. Εσείς μας. Σταθείτε, βρε παιδιά, γιατί? Άκου γιατί. Κάνεις πως δεν το ξέρεις, ρε. Έχουμε αρεβώνες. Δεν πληρώνουμε κι εμείς. Τι έκανε, λέει. Κάτω χέρια σου, ρε. Παπαστάμο. Άσους, δε. Και να εγώ μπρος. Αγκουφόγερος, κουνήσουνε, τι έπαθες. Τι είναι αυτό, βρε? Τίποτα. Να, πάρε το κλειδί. Δώσε το Σπύρο. Γιατί εσύ? Δεν θα έρθω. Τι είπες? Είπα δεν θα έρθω. Και γιατί? Γιατί... δεν ξέρω. Θα έρθω μετά. Μπορεί. Άμε στο διάλογο. Παριλιακό. Τι έπαθε, ρε, πάλι. Α, Μαγκουφόγερος! Την κόρη σου θυμήθηκες πάλι. Να έρθω, κύριε άτιμος χαρί. Έλατε να σου βαστάει. Άντε ρε, και θα έρθει καμιά μέρα που... Μπαρμπαστάμο, έλα στους αραβώνες.
Δώσει. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Γεια σου, ρε Τσίχλα. Γεια σου, Σπύρο μου. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Γεια σου, πίτσα. Βασίλισσα στο σπίτι σου. Τι έχεις? Πιώξε από τα μάτια σου την καταχνιά. Έτσι, μπράβο. Ένα τραγούδι θέλουμε από το γαμπρό και από την ύφη. Ένα τραγούδι. Μες στη νιώτης τη ζωή και στην τόση μου ορφάνια της αγάπης την πνοή θα μας φέρει στα ουράνια. Είναι ο πόθος μου κρυφός, ζω μες στα βαθιά σκοτάδια, ευτυχίας θέλω φως, να βρω μυρωμένα χάδια. Την ευτυχία του ζητάει καθένας να βρει στον ντουνιά και με τη σκέψη του πετάει στα πλούτη στη φτωχή γωνιά. Και οι καρδιές μας τυραννιούνται για να τη βρουν που έχει κρυφτεί. Μας μίξουν δυο που αγαπιούνται κι η ευτυχία φαιναρθεί. Να ο Ντιντής, πούντος. Γιατί σ' αρέσει ο Ντιντής, Λίλη? Γιατί χορεύει. Έλεγα μήπως σ' αρέσει γιατί είναι ωραίος. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πώς πάμε εδώ? Πώς πάει η πλάκα, Ντιντή? Ποια πλάκα? Η πλάκα, Ντιντή, είναι συνοικία των Αθηνών κάτω από την Ακρόπολη. Εντάξει, προχωρεί. Δεν τελείωσε ακόμη. Βιάζεσαι, Φούλη. Κι ο Πάνος βιάζεται, Ντιντή, δεν το ξέχασες έτσι? Θα με χορέψεις το ταγκό? Ναι. Κυρίες μου και κύριοι, απόψε κάποια έκπληξη έχω για σας ετοιμάσει που θα μας μεταφέρει για λίγο στην παλιά κοσμική Αθήνα, που άλλο δεν έμεινε από αυτήν παρά η πλάκα κάτω από την Ακρόπολη για να μας θυμίζει τα παλιά ωραία χρόνια. Είδες, bien à propos, Ντιντή, η πλάκα. Ήρθε Διάνα. Ζω στα ουράνια σαν δυο σαμάνια. Λέντι τρελό που μας παίρνει το μυαλό. Ζω στο μετήσι ώσπου να σβήσει κι αυτή η πνοή. Είναι έξοχο, μπράβο. Ας πάμε. Πού? Στην πηγή, Χρυσή μου, πού αλλού? Στην πηγή? Στην πλάκα, Ντιντή. Λέντι τρελό είναι η μόνη μας ζωή. Ζω στα ουράνια σαν δυο σαμάνια. Λέντι τρελό που μας παίρνει το μυαλό.
Παιχνιδιάρα, δεν λυπάσαι, θα χαθώ. Σιορδιαβάτα. Στη σταβέρνες, μερανίστα. Σιορμεθυσμένε. Στοπ. Ποιος με καλεί? Πού βρίσκομαι? Α, στο μαγαζί της Φύρου. Και ποιος φωνάζει? Ποια είσαι εσύ? Α, το Χατζηλάκι. Τι ζητάς, ψυχούλα μου? Λόγω σου είσαι. Τι λέει εδώ? Πού? Εδώ, σε αυτούν αυτού. Σε αυτόν αυτού. Μάλιστα. Είναι τα γυαλιά μου. Έτοιμος. Διάβασε. Διαβάζω. Κλειστόν, λόγω αραβών. Αραβών. Αραβώνων. Το βρήκες το λεφτό. Εκεί αν στην πόρτα κραμασμένο. Το άτιμο σκάρι, το τσίχλικο. Το βροντοχτυπημένο. Ο τσίχλας μου. Ναι, ο τσίχλας. Αραβωνιάζεται. Ποιος τσίχλας, ρε? Ποιος κουκουλώνεται, γιαμά? Ο Σπύρος, ο Λεβέντης, ο Καραμπουζουκλής. Αυτός. Εκεί μου τέρπεται η καρδούλα μου και με έμαθε και τη δόλια τσιρούγες να γυρνάω. Λάθης. Πού? Στους αγώνες. Μα δεν με ξέρουνε, γιαμά. Εγώ σε παίρνω. Πάμε. Δεν θέλεις να δεις τον τσίχλας? Αμπρός. Παιχνιδιά. Ίσια την κορμάρα σου, με ξεγόφιασες. Παιχνιδιάρα, δεν λυπάσαι, θα χαθώ. Στις ταβέρνες τριγυρνάω και πεθώ. Το μυαλό μου δεν ζαλίζει το κρασί, σαν το σκέρτσο και το νάζι που έχει εσύ. Αχ, παιχνιδιάρα, σκλαβό σου με έχεις, με τα καμώματα με λιώνεις και γλεντάς. Αχ, παιχνιδιάρα, πάντα με μπλέκεις, με τα παιχνίδια και τα χάδια που ζητάς. Σαν να αφήσω με μεράκι το πιωτό. Τζόνια μου! Ωχ, την πάθαμε. Η Αντζουλίνα. Ποια? Το βουλικό. Το νούμερο ντε. Φέρ' την απάνω, ρε τσιχλά. Εδώ. Γιατί? Δεν χωράμε άλλο. Πίτσα. Φέρ' την, παιδί. Τζόνια μου! Έρχομαι. Να με κουκουναρένια μου. Εδώ σε φιόρο μου. Εδώ είμαι που να μην ήμουνα. Ανέβα. Μ' αφήνει αυτούνος να ανέβω? Ποιος είναι αυτούνος πάλι? Εγώ. Μπουμπαρβαστάμος. Ο φίλος του Μερακλή του Σπύρου του Λεβέντη. Ο Καρδιακός. Καλώς το Παρβαστά μου, τι έγινες? Πίστεψε κρασί, μπρε. Για σένα πάντα έχει. Λοιπόν, ανεβαίνω. Τι θες? Μπορώ να ανεβώ? Έλα, εγώ θα σ' ανεβάσω. 1, 2. Χαίρετε. Καλησπέρα σας. Να ζήσετε. Ποια είναι η ρεβονιάρα? Πίτσα. Λόγω σου είσαι λουλούδι της μονεμβασιάς. Να σε φιλήσω. Η ώρα η καλή. Άμποτες κι εγώ να στεφανοκουκουλωθώ με τον τσίχλα μου. Ο θιάρος μου, πού είναι? Πού πήγε? Έρχομαι, Γιούλη μου, να με. Ζήτω το τσίχλα και της Ατζουλίνας. Πάψτε, είπα. Τι έπαθες, τζογούλα μου? Χαρά δεν είναι απόψε? Να με κι εγώ παρόν στο καλέσμα σας. Πού είναι η γύφη? Εδώ ναι. Α, πίτσα μου. Να, ας σε φιλήσω, παιδί μου. Όχι, δεν θα στο πια. Πίτσα. Τι έπαθε? Εγώ φταίω. Μυρίζω, φαίνεται κρασί. Έφταξα τίποτα εγώ?
Να τιμωρηθώ. Δεν είναι τίποτα. Θα της περάσει. Πιες μπαρμπαστά μου. Δηλαδή παιδιά, τραγούδι. Πιέτε, θα το κάψουμε απόψε. Μια φορά αναφωνιάζεται ο Σπύρος. Ο Λεβέντης. Ρε μουσική, λουφάξατε. Πιάστε αυτό. Παιχνιδιάρα. Καλησπέρα. Έλα. Θα ζήσεις το όνειρο. Δεν θέλεις? Πίτσα! Τι έχεις? Τίποτα. Πίτσα! Μα εσύ τρέμεις. Έφυγες. Σε κυνηγούν. Έλα μαζί μου, κοριτσάκι. Πίτσα! Πίτσα, στάσου! Πού πας? Γλίτωσα. Πού πάμε? Πού θέλεις? Όπου να είναι. Την Εκάλη? Τι είναι εκεί? Το σπίτι μου. Δεν θέλεις? Θέλω. Φοβάσαι? Τι να φοβηθώ. Φτάσαμε. Εδώ? Εδώ. Κατέβα, κοριτσάκι. Γρήγορα. Γύρνα σπίτι σου, είναι καιρός ακόμα. Δεν με θες? Να ξέρεις πως σε θέλω, κοριτσάκι. Τότε? Δεν θες να πας σπίτι σου? Όχι. Γιατί? Μ' αρέσει εδώ. Κοντά σου. Κοντά μου. Σ' αρέσει ο πλούτος, η άνεση ή εγώ? Τι απ' όλα? Δεν ξέρω. Έλα. Έλα.
Αρέσει. Εδώ μένεις? Ναι. Δικό σου είναι? Ναι. Είσαι πολύ πλούσιος, Ναι. Πολύ. Κάτσε. Πάρε. Τι είναι αυτά? Φοβάσαι? Όχι. Πιέτο. Καλό. Πιέτο όλο. Όλο? Κουράστηκες? Θες να κοιμηθείς? Έλα, θα σε βάλω εγώ ίδιος στο κρεβάτι. Πάω να ρεμισάρω το αμάξι. Πάφτε. Είναι μέσα, κοιμάται. Δεν την πείραξες, έτσι? Όχι. Φέρ' την μου αύριο. Θα στη φέρω να έρθεις. Ναι, να έρθω. Καλύτερα να έρθω. Κι ούτε φίλοι. Ακούς, ούτε φίλοι. Καλά, ούτε φίλοι. Μα τι συμβαίνει με εσάς? Σκασμός. Πίσω στην Αθήνα. Και είσαι ο θείος μου, έτσι? Όπως συνήθως. Κοιμάσαι? Ναι. Φοβήθηκες? Όχι. Να το κλειδί. Κάτω από εδώ το βάζω. Είσαι καλός, Δίδη. Καλώς. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Πότε θα παντρευτούμε? Σύντομα. Πότε? Πρώτα να έρθουνε τα χαρτιά μου, κοριτσάκι. Από πού? Απ' έξω. Από το Παρίσι. Από το Παρίσι? Ναι. Εκεί σπούδασα. Θα αργήσουνε πολύ? Δεν ξέρω ακριβώς. Κι ύστερα... Κι ύστερα? Για να παντρευτούμε, κοριτσάκι, πρέπει εκτός από μας τους δυο να το θέλει και κάποιος άλλος. Ποιος? Ο θείος μου. Ο θείος σου? Και δεν θα θέλει? Δεν ξέρω. Αν του αρέσεις... Είναι καλός όπως εσύ? Λίγο παράξενος, αλλά... Και αν δεν του αρέσω? Τότε... Τότε? Μην ανησυχείς. Κοιμήσου τώρα, κοριτσάκι. Καληνύχτα. Καληνύχτα.
Δεν θέλω να τη δω. Γι' αυτό με κουβάλισες πρωί-πρωί εδώ πέρα. Δεν θέλω να τη δω. Δεν θέλω να ακούσω τίποτα για γάμο. Ορίστε. Έρωτες και αηδίες. Φεύγω. Είπα φεύγω. Και όταν ξαναρθώ θέλω αυτή να έχει φύγει. Ακούς. Αλλιώς και εσύ δεν θα πατήσεις πια εδώ μέσα. Αυτό μας έλειπε τώρα. Σταθείτε. Φεύγω εγώ. Πίτσα, για να σε δω. Ολαλά, ώστε αυτή είναι. Μπράβο. Για χαμογέλασε. Σαν ήλιος και βροχή μαζί είναι το πρόσωπό σου. Μα το φουστάνι αυτό. Δεν σας αρέσει? Όχι. Δεν έχω άλλο. Πάμε. Πού? Μα να ντυθείς, αγάπη μου. Δεν είναι φόρεμα αυτό να βγεις μαζί μου έξω. Δηλαδή, θέλετε να πείτε... Δεν θέλουμε, θέλω. Ένας είναι. Καλά. Όπως νομίζετε. Νομίζουμε. Όπως νομίζεις. Θείε. Θείε. Έκανα γκάφα πάλι. Να μην το ξαναπείς αυτό ποτέ, αγαπητή μου. Μα δεν είσαστε... Είσαι, θέλω να πω. Ο θείος. Ναι, είμαι. Όμως αυτοί που αγαπώ με λένε μόνον Φούλη. Δηλαδή, εμένα μ' αγαπάτε? Μ' αγαπάς, θέλω να πω. Μπορεί να σ' αγαπήσω. Για πες Φούλη. Φούλη σκέτο. Φούλη. Όχι έτσι. Πώς? Φούλη. Φούλη. Έτσι, μπράβο. Πάμε. Τι είναι αυτά? Τα άλογα που παίζεις. Εγώ? Ναι. Και αν κερδίσω? Δικά σου. Θα μας κεράσεις? Κέρδισες. Πόσα? Τώρα θα δούμε. Πω, έγινες πλούσια. Τώρα? Θα μ' αφήσεις. Εσένα ποτέ. Δώσε ένα στα εξαργυρός. Πάρτα. Όλα δικά μου? Όλα. Και μπορώ να τα κάνω τι θέλω? Αφού είναι δικά σου. Ό,τι θέλω. Bond. James Bond. Bond is alive. Kill Bond! Just be a good boy and die. Was it something I said? No, 007. Boys with toys. James Bond, πράκτορ 007. Time is up. Μήπως θες να γυρίσουμε? Όχι. Η πίτσα.
Κοίτα. Τι είναι? Το αυτοκίνητο. Ήτανε μέσα. Και τι με νοιάζει εμένα, Έλεγα μήπως... Για μια που... Σπύρο, ντροπή. Πέρασε δαχτυλίδι. Το δαχτυλίδι μου. Δουλειά σου, σύρε γέρο. Να έρθω κι εγώ, ρε Σπύρο, να σου κρατάω τα μπόσικα. Ποιος είναι? Εγώ είμαι, πατέρα. Τι θέλεις? Πατέρα! Σήκω απάνω. Σήκω. Δεν έχω κόρη εγώ πια. Φύγε. Πατέρα, κοίταξε. Να, όσο δεν θα βγάζεις ούτε ένα χρόνο στη γύρα. Φύγε! Πατέρα! Έξω από το τιμίο σπίτι μου. Ντροπιασμένη. Έλα. Στάσου, κατεβαίνω. Στάσου! Πάρτα κι αυτά! Τα ξέχασες! Κατέβα. Πουλήθηκες. Όχι. Βράμα! Σπύρο, μη! Ακόμα τη φοράς. Βγάλ' την αμέσως, είπα. Πήγαινε. Χάσω από μπρος μου τώρα. Έλα. Εσύ. Μην την αγγίσεις. Τι με κοιτάς, δεν σ' αρέσω μήπως? Φύγετε. Τι στέκεστε εδώ ακόμα? Έλα, διδί. Πάρε κι αυτό, ρε εσύ. Το ξέχασες. Φύσα! Φύσα! Γύρισε! Εγώ
Μπαρμπαστάμος. Φύσα! Λοιπόν, τι λες για τη μεγάλη τη ζωή τώρα? Σ' αρέσει? Γύρισε σπίτι σου, κοριτσάκι. Τώρα πια και να γύριζε δεν με θέλουν. Ο Σπύρος σε θέλει. Δεν τον θέλω εγώ. Τον θέλεις, κοριτσάκι. Ήταν βάρβαρος. Ήταν άντρας. Συγχώραμε, Τιτή. Δεν έπρεπε να πάμε. Εγώ φταίω. Όχι. Δεν φταίς εσύ. Εγώ φταίω για όλα. Αν ήξερες. Τι? Τίποτα. Πού θες να πάμε τώρα? Στην Εκάλη? Όχι, όχι εκεί. Πού τότε? Όπου να είναι, όπου αλλού, όχι όμως στην Εκάλη. Καλά. Κλείστο αυτό. Δεν θέλω να τα ακούω. Κοριτσάκι, κοίταξε εδώ. Θυμάσαι την πρώτη τη βραδιά που έφυγες μαζί μου? Δεν νιώθαμε έτσι. Κι οι δυο. Τώρα... τα μάτια σου βουρκώσανε. Πνίγεσαι. Θες να κλάψεις. Εγώ να κλάψω? Εγώ? Όχι, όχι. Δεν θέλω. Όχι να κλάψω. Τι θέλεις? Να πεθάνω. Μεγάλα λόγια. Αντί να πεθάνεις, κοριτσάκι, θες να πιείς? Να πιω? Ναι. Να ξεχάσεις. Ξεχνάς με το ποτό. Πιες και θα δεις. Πιέ το. Ήταν καλό. Πιες και αυτό. Πιέ το. Δεν είσαι τώρα πιο καλά? Τώρα να πιω ένα κι εγώ. Να πιω. Εγώ όχι για να ξεχάσω όμως, κοριτσάκι. Αλλά? Να θυμηθώ. Τι? Τα νιάτα μου. Τότε που σήκωνα κι εγώ το χέρι να χτυπήσω. Ήταν βάρβαρος. Δεν ήταν? Ήταν. Αγρίκος. Και λες ότι τον αγαπώ. Όχι. Ποτέ δεν θα γυρίσω. Εγώ ποιον αγαπώ, Τιντή? Ποιον αγαπώ? Το Σπύρο. Όχι το Σπύρο. Εσένα. Εμένα. Και το Φούλη. Πού είναι ο Φούλης? Δεν θα έρθει? Τι θέλει η κυρία?
Ένα βερμούτ. Δεν έχει. Ένα τζιν τότε. Τελείωσε. Τελείωσε. Φέρε μια μπύρα. Μπύρα. Η κυρία ξέχασε. Δεν σερβίρουμε εδώ. Τότε τι σερβίρετε? Τίποτα. Στρίβε τότε. Ρακάκια δεν είναι για σένα εδώ πια. Πάρε και δρόμο. Θα κάτσω εδώ. Έχω λεφτά. Πληρώνω. Ένα βερμούτ ρε είπα. Ένα βερμούτ. Αμέσως. Όχι. Είναι καλός. Ο Φούλης είναι βρωμερός. Είσαι κακός. Γιατί τον βρίζεις, Τι σε έπιασε απόψε? Ο Φούλης είναι βρωμερός. Όχι. Εγώ τον θέλω. Είναι καλός. Θέλω απόψε συντροφιά, τι. Δεν μπορώ μοναχή μου. Κι εγώ δεν είμαι συντροφιά. Είσαι. Θέλω όμως και το Φούλη. Το Φούλη. Ο Φούλης είναι... Έλα πήγαινε. Πού? Να του τηλεφωνήσεις. Πάω. Πάω αφού το θέλεις. Άρα κι εσύ πας... Πήγαινε λοιπόν. Φυρί απόψε, κοριτσάκι. Εδώ είμαστε... Ο Πάνος. Ο Πάνος ψέχασε, τώρα όμως δεν σε αφήνει. Μη. Άσε με. Αύριο. Αύριο σε πληρώνω. Κι άλλη αναβολή όχι. Τούτη στιγμή αλλιώς. Δεν έχω. Κοίτα. Έχω έτοιμη δουλειά. Θα πληρωθώ απόψε. Άσε με αν θέλεις τα λεφτά σου. Τότε αύριο, όπως θες. Αυτή τη φορά όμως δεν θα έρθω εγώ να σε βρω. Θα έρθεις εσύ έτσι. Αύριο. Αύριο. Τι γυρεύεις εδώ? Το Φούλη περιμένει, τι. Είναι και ο Φούλης στη συντροφιά. Το ξέρεις? Όχι. Εσύ ποια είσαι? Κοίταξε καλά. Τα μάτια μόνο. Δεν με θυμάσαι? Όχι. Εγώ σε θυμάμαι. Χρόνια πριν, στη γειτονιά, τις Κυριακές, με τα κοντά καλτσάκια. Η γειτονιά. Εγώ θέλω το Φούλη. Πού πήγε ο διτής? Νάτος. Πούντιν. Χάθηκε. Δεν θα ήταν κανένας. Έτσι θα μου φάνηκε. Έρχεται. Όχι, θα πάμε εμείς. Σήκω. Πού είναι? Στην Εκάλη. Όχι, δεν θέλω εκεί. Πάμε. Φούλη, μην τον ακούς. Δεν σ' αγαπάει. Είναι κακός. Ήθελε να γυρίσω στο Σπύρο. Ψέματα λέω. Ήταν αγρίκος. Πήγαινε λοιπόν, τι στέκεις? Το τσεκ στη τσέπη σου είναι βλάκα. Θέλω να πιω. Δεν μπορώ να ξεχάσω. Φούλη. Τώρα, χρυσή μου. Πόσα? Κοίτα να δεις. Τι. Μου είπες ψέματα. Ήταν αγρίκος. Δεν ήταν?
Είσαι κουβαρτάς. Πάντοτε ήμουν. Πήγαινε τώρα. Έφυγε ο Τιτής. Ναι. Είναι κακός. Κακός. Θα σου πω κάτι. Μην το πεις όμως σε κανένα. Όχι, δεν το λέω. Είναι μυστικό. Μυστικό. Δεν τον αγαπώ. Ποιον? Το Τιτή. Δεν τον θέλω. Το ξέρω. Το ξέρεις. Πώς? Ξέρω ποιον αγαπάς. Ποιον αγαπώ? Εμένα. Εσένα. Ναι, εμένα. Εσύ είσαι γέρος, Φούλη. Γέρος. Γέρος, Ναι, Φούλη. Αλλά... Αλλά τι? Είσαι καλός. Καλός. Και έχω λεφτά. Πολλά λεφτά. Έλα. Πιες λίγο ακόμα. Όχι. Όχι άλλο. Θέλω να κλάψω. Όχι να κλάψω. Να κοιμηθώ. Να στάσω. Δεν μπορώ πια, Φούλη. Ήταν βάρβαρος. Δεν ήταν. Γιατί με έδιωξε? Θέλω να πιω. Πάρε, μικρό μου. Όχι να πιω. Να κοιμηθώ. Να ξεχάσω. Δεν θα γρηθείς. Ναι. Πρέπει να γρηθώ. Να πάω στο κρεβάτι μου σαν καλό κοριτσάκι. Πώς είμαι έτσι? Δεν θέλω να πιω. Να την ντύσει. Ο Σπύρος. Πού είναι ο Σπύρος? Έλα. Θα σε βοηθήσω εγώ. Μη. Όχι, Φούλη. Άσε με. Θα μου φύγεις. Μη. Όχι. Βοήθεια. Βοήθεια. Σπύρο. Βοήθεια. Πώς μπήκες εδώ μέσα? Με γνώρισες, Τι θέλεις, λεφτά? Να, πάρε. Ποια είσαι? Σώσε με. Κάσω από εδώ.
Ώστε εσύ την έφερες. Ναι. Εγώ. Γρήγορα! Τα λεφτά μου! Ο Ντιντής έγινε τίμιος. Πώς θα γελάσουμε όλοι. Πάψε! Βούλες το! Βούλες το! Πάψε είπα! Σκουλίκι βραμμένο! Πάψε! Ο Ντιντής έγινε άντρας. Σε φέραμε. Ώρα να συνεχίσεις μόνη σου τώρα. Αντίο. Αντίο, κοριτσάκι. Αντίο. Θα σας θυμάμαι πάντα και τους δυο. Με σώσατε. Καλύτερα να μας ξεχάσεις αμέσως, κοριτσάκι. Αντίο. Κοριτσάκι. Αυτά είναι δικά σου. Πάρτα. Είναι δικά σου. Εσύ τα κέρδισες. Με τα λεφτά του Φούλη. Τότε πρέπει σε αυτό να τα γυρίσω. Είναι δικά μου. Στα χαρίζω. Αντίο. Ευχαριστώ, κοριτσάκι. Αντίο. Σπύρο, γύρισα. Για σένα. Φύγε. Δεν έχω μάτια να σ' δω. Δεν τρόπιασες.
Σπύρο, είμαι αγνή. Δεν μ' άγγιξε κανένας. Δεν με πιστεύεις? Και τι θα πει η γειτονιά, Όχι. Δεν σε πιστεύω. Φύγε. Δεν σε αδικώ. Όπως θες. Καληνύχτα. Πίτσα! Σπύρο. Θα έρθεις στο σπίτι μου αύριο. Θα πάμε τώρα. Αμέσως. Δεν έπρεπε. Όχι. Φέρθηκε σκληρά και εσύ και ο Σπύρος. Και καλά, ο Σπύρος ήταν αρμονιαστικός. Αλλά εσύ. Τώρα έφυγε. Δεν θα ξανάρθει πια. Όπως και η δική μου η Φρόσο. Ποιος ξέρει τώρα αν ζει ή αν είναι πεθαμένη. Κι αν ζει, πώς ζει. Σε ποιο βούρκο να κυλιέται. Έπρεπε να τη σκότωνα. Τροπιάστηκα στη γειτονιά. Δεν έχω μούτρα να βγω. Κατάκλειστο το σπίτι μου. Στη γύρα πια δεν βγαίνω. Τα πόδια μου έχουν κοπεί. Και ο Σπύρος δεν μιλιέται. Να πάω εγώ. Να ψάξω, να τη βρω. Θα έρθει μαζί μου η πίτσα. Ας πάρετε τα μούτρα της. Με αυτά τα γέρικα τα χέρια μου θα την... Πέτρο, τι λες. Τι θες να παραστήσεις. Κοίταξε μένα. Έρημος. Ποιον έχω να με κοιτάξει. Γιατί δουλεύω. Γιατί ζω. Μόνο για την ώρα του βραδιού. Για το κατοσταράκι. Να πίνω. Να ζαλίζω. Και να μιλάω για εκείνη. Για τις ομορφιές του σπιτιού. Και για... Καλησπέρα. Καλησπέρα. Έλα πίτσα. Πέρασε. Πέτρο! Πατέρα, συγχώρασε την κόρη σου. Την Κυριακή με τη γνώμη σου αλλάζουμε στεφάνια. Πατέρα. Πατέρα μου. Παιδί μου. Σπύρο, σε ευχαριστώ. Είσαι άντρα. Η Βρώμα, η πολιτεία. Ώσπου μια μέρα που είχα κατέβει για δουλειές. Τη βλέπω εκεί μπροστά μου. Να, κοίτα να δεις.
Φρόσο. Φρόσο. Ή μήπως δεν είσαι η Φρόσο? Κάκια. Κάκια με λένε. Έτσι τι? Ναι, Κάκια τη λένε. Είπα κι εγώ. Η Φρόσο μου ήταν αλλιώς. Είχε στα μάγουλα 30 φιλιές και στη ματιά είχε νιάτα. Έτσι δεν είναι, Ερδωμά? Έτσι είναι. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Αν τη δεις πουθενά, γιατί μπορεί και να τη δεις. Ο κόσμος έγινε μικρός. Έτσι λένε οι σπουδαγμένοι. Πες της να μου γράψει. Να μου γράψει που θα είναι. Γιατί εγώ χρόνια δουλεύω τώρα. Για ποιον? Για αυτή. Κι έχω γερό κομπόδεμα. Πες να της το στείλω. Έτσι δεν είναι, Θωμά? Έτσι είναι. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Πάλι γιατί να της το στείλω και να μην στο πάω εγώ μόνος μου? Να πουλήσω ό,τι έχω εδώ και το σπιτάκι και να πάω εκεί μαζί της. Έτσι δεν είναι, Θωμά? Έτσι είναι. Καληνύχτα. Κάθισε. Θες να πιείς? Πατέρα σου ήταν? Τι έκανες? Όλα έτοιμα. Αν θέλεις αύριο φεύγουμε. Πιστεύεις ότι μπορούμε εμείς να αρχίσουμε από την αρχή? Ναι, μπορούμε. Μια καινούργια ζωή. Ναι, μακριά από εδώ. Έλα, Κάκια. Πάμε. Δεν με λένε Κάκια. Φρόσο. Φρόσο είναι το όνομά μου. Φρόσο. Ναι, πάμε. Πάμε. Παιχνιδιάρα, λυπάσαι θα χαθώ. Σιωρστά μου μεθυσμένε. Στις ταβέρνες. Σιωρμεθυσμένε είπα. Πού βρίσκουμε? Πριν, στο καφενείο του Σπύρου. Ποιος με καλεί? Πριν, του Χατζηγεννάκη. Διάβασέ μου. Τα γυαλιά μου. Κλειστόν λόγω γάμου. Γάμου? Ναι, του Σπύρου, του Μερακλή, του Λεβέντη, του... Σε ξένους γάμους πάει αυτούν ως φτού και με μόνο μου τάζει. Θες να έρθεις? Έλα μαζί μου. Απόψε θα το κάψουμε. Ίσια την κορμάρα σου, με ξεγόφιασες. Να ζήσετε, να ζήσετε, χιλιόμετροι στα Τζόλια μου. Όχι τα μπλάς. Τι να την κάνω τώρα? Φέρ' την επάνω, τσίχλα. Εδώ. Αν πού? Πάω να τη φέρω εγώ. Μπράβο, κόσμο. Αντζελίνα, έλα. Τάχας με αφήνει αυτού να σφτού. Καλώς το παρπαστά μου. Είσαι κρασί, γαμπρά. Για σένα πάντα έχει. Να ζήσετε, χιλιόχρονοι. Να ζήσουνε. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Ο Φιώρας μου πού είναι? Εδώ είμαι. Τι με θέλεις? Εδώ, ντουνιάς παντρεύεται. Εμείς. Εμείς δεν έχουμε οδοντογλυφίδα να ξύσουμε τα δόντια μας. Γάμους θέλουμε τώρα. Έχω κι εγώ παναπίτο έχει μου στο τζάν. Με έκανες εφοπλιστή. Εγώ είμαι εδώ, ρε τσίχλα. Τι να σε κάνω σε έναν γερομαγκούφι? Ρε εσύ,
Τι θέλεις στην Αντζελία? Αν τη θέλω, λέει. Εγώ δίνω την πρίκα της. Εσύ? Ναι, εγώ. Ο Γεροστάμος. Αν είναι έτσι, τότε... Γιούλη μου, θέλω να με πάρεις. Αν θα σε πάρω, λέει. Γιούλη μου, έλα στην αγκαλιά μου. Έρχομαι, κουκουναρένια μου. Τι είναι τούτη η χαρά. Φέρα λίγο θυμίσω. Παιχνιδιάρα, δεν λυπάσαι θα χαθώ. Στις ταβέρνες τριγυρνάω και πεθώ. Το μυαλό μου δεν ζαλίζει το κρασί, σαν το σκέρετσο και το νάζι που έχεις. Αχ, παιχνιδιάρα, σκλαβός σου μ' έχεις, με τα καμώματα με λιώνεις και γλεντάς. Αχ, παιχνιδιάρα, πάντα με μπλέκεις, με τα παιχνίδια και τα...